Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο Καρπούζο του Φέτα Gaming. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Και σήμερα είναι το πρώτο επεισόδιο, να το πω, μια καινούργια σειρά που θα κάνω. Η οποία θα είναι μια σειρά για την οποία θα συμιλά... στην οποία θα σα μιλάω για κάποια πράγματα. Για διάφορα θέματα που έχω να σα μιλήσω, είτε για το ίντερνετ, είτε για κάτι τέτοιο γενικώ, για πράγματα που γίνονται κτλ. Ένα παράδειγμα είναι το σημερινό, α πούμε, που σήμερα θα σα μιλήσω για την πειρατεία. Έχω σκεφτεί άπειρα θέματα ακόμα τα οποία θέλω να σα μιλήσω στα επόμενα επεισόδια, αλλά αυτά θα έρχονται σιγά σιγά. Τώρα αυτή η σειρά που θα μπαίνει, εφόσον έχω κάνει ένα πρόγραμμα. Αυτή η σειρά κάποιες φορές θα αντικαθιστεί τη σειρά της Τετάρτης, η οποία είναι τα mini games. Και σχετικά συχνά, δηλαδή μπορεί μια φορά στις 2 εβδομάδες να βγαίνει ένα τέτοιο και την άλλη να βγαίνει mini games. Αλλά στο gameplay, όσο μιλάω από πίσω, πολλές φορές θα βρίσκεται ή Call of Duty όπως έχει τώρα. Τώρα από πίσω θα έχει 2 συνεχόμενα match Call of Duty Black Ops 2. Και όπως μπορεί να έχει την επόμενη φορά. Αλλά πολλές φορές θα έχει έτσι και αλλιώς mini games από πίσω να βλέπετε να παίζω όσο εγώ μιλάω. Δεν θα παίζω live, απλά θα έχω πίσω gameplay. Άρα ναι, θα έχω ένα τυχαίο gameplay από πίσω από οποιοδήποτε παιχνίδι, όπως π.χ. Call of Duty τώρα. Πολλές φορές να έχω CSGO, μπορεί να έχω Minecraft, μπορεί οτιδήποτε. Αλλά το βασικό μέρος αυτή τη σειρά τέλος πάντων θα είναι το commentary, αυτό που θέλω να σας πω. Και πραγματικά σε αυτή τη σειρά δεν θα σας μιλάω για άκυρα θέματα, θα σας μιλάω μόνο για σοβαρά θέματα τα οποία θα έλεγα μια ωραία συζήτηση. Σοβαρά. Για θέματα τα οποία θα έλεγα μια συζήτηση τέλος πάντων. Να μου πείτε τη γνώμη σας, να σας πω τη γνώμη μου. Ίσως να θέλω και κάποια video response σε αυτά. Θα μου βοηθήσουν πάρα πολύ, ξέρω, να βγάλω μια καλή άποψη. Οπότε ειδικά σε αυτή τη σειρά, αν αφήσετε ένα video response. Video response, δεν υπάρχουν πια video response. Απλά να κάνετε ένα βίντεο για να μου απαντήσετε κάτι τέτοιο. Ή απλά με ένα comment ή με οτιδήποτε να μου απαντήσετε για να κάνω μια ωραία συζήτηση και στα comments κάτω. Το χαρώ πάρα πολύ, αφού σας μιλήσω φυσικά για το θέμα. Και ναι, όπως από πίσω βλέπετε ένα πολύ ωραίο gameplay από Black Ops 2. Και πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για το σημερινό μας θέμα, το οποίο είναι η πειρατεία. Πώς μου ήρθε τώρα να μιλήσω για την πειρατεία, θα θέλω να σας λέω γενικώς κάθε θέμα, πώς μου ήρθε να μιλήσω γι' αυτό τέλος πάντων, πριν αρχίσω να μιλάω γι' αυτό. Επίσης, όπως είπα και πριν, έχω πολλές ιδέες πραγματικά για το επόμενο επεισόδιο, έχω 1000 ιδέες. Αλλά τέλος πάντων, πάμε στο σημερινό επεισόδιο, το οποίο είναι για την πειρατεία, όπως είπαμε. Πώς μου ήρθε να μιλήσω για την πειρατεία. Τον τελευταίο καιρό, με την κυκλοφορία του Watch Dogs και με άλλα 2-3 πράγματα γενικώς, είδα την πειρατεία να υπάρχει και να συμβαίνει πολύ, ειδικά στο Facebook. Είδα πάρα πολλά post τα οποία έδειχναν το πώς κατεβάζουν ένα παιχνίδι, το πώς το βρίσκουν σε οποιοδήποτε site, το βάζουν μετά στο mTorrent, τέλος πάντων κατεβαίνει και το δείχνουν και δείχνουν screenshot το ένα το άλλο. Και γενικώς τα βλέπω όλα αυτά και ψιλοτρελαινόμουν σε φάση ότι, οκ, okay, το κάνεις, αλλά γιατί να το postάρεις, είναι έτσι αλλιώς κακό. Δεν χρειάζεται να το postάρεις, δεν έχει κάτι να μας δείξεις, μην το postάρεις. Αν το αγόραζες, με γεια σου, με χαρά σου να μας το έδειχνες, να τι ωραίο παιχνίδι που αγόρασες, έδωσε τα λεφτά σου. Αλλά άμα το κατεβάζεις. Το τελευταίο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να το postάρεις στο Facebook, ωραία. Τέλος πάντων, έτσι μου ήρθε γενικώς επειδή είδα πολλά post. Επίσης, έτυχε να πέσω σε κάποια βίντεο τα οποία έδειχναν για cracked Minecraft. Πώς να κάνεις το ένα στο cracked Minecraft, πώς να βάλεις σκηνή στο cracked Minecraft και τέτοια. Πώς να το κατεβάσεις εύκολα. Έβλεπα βίντεο τα οποία έδειχναν πώς να κατεβάσεις παιχνίδια από το mTorrent και κάτι τέτοια. Από μεγάλους YouTuber, από YouTuber με 20-30.000 subscribers στο εξωτερικό, να δείχνουν βίντεο για το πώς να κατεβάσεις παράνομα παιχνίδια. Και να το δείχνει ένας YouTuber ο οποίος υποτίθεται έχει κοινό. Που πρέπει ουσιαστικά αυτός να τους δίνει το καλό παράδειγμα. Έβλεπα ένα YouTuber ο οποίος είχε μεγάλο κοινό, είχε ξέρω εγώ 10-20.000 views σε κάθε βίντεο. Και αντί να δείχνει το καλό παράδειγμα στους viewers του και να τους λέει: παιδιά, πάντε πάρετε, αγοράστε τα παιχνίδια σας και μην κάνετε αυτά τα πράγματα. Πήγε και έβγαλε βίντεο για το πώς να κατεβάσει ένα παιχνίδι. Και αντί να φάει κράξιμο στα comments, και αντί να φάει dislikes, πήγε και έφαγε 2.000 likes και πιο πολλά views από κάθε άλλο βίντεο του. Και τα βλέπεις αυτά και τρελαίνεσαι. Αν μπορείς να σκεφτείς λίγο το πώς το σκέφτομαι εγώ τουλάχιστον. Και πραγματικά ήταν τα χειρότερα πράγματα που είχα δει τέλος πάντων. Και εκεί ήταν που πραγματικά μου έδωσε την ιδέα να κάνω αυτό το βίντεο, γιατί δεν μπορούσα να το βλέπω καν. Και πραγματικά να βλέπεις ένα YouTuber ο οποίος θα πρέπει να αγαπάει αυτό που κάνει, γιατί έκανε gaming. Αντί να αγαπάει αυτό που κάνει το gaming και να το υποστηρίζει και να δίνει αυτό το παράδειγμα και στους viewers του, στο μεγάλο κοινό που είχε και στους fans του, έλεγε: οκ, okay, τα τέτοια μου θα το κατεβάσω τζάμπα και θα δείξω πώς να το κάνετε κι εσείς, ώστε όλοι μαζί να καταστρέψουμε το gaming αντί να το αγαπήσουμε και να το βοηθήσουμε. Αυτό έκανε ένας YouTuber τόσο μεγάλος με τόσο μεγάλη απήχηση. Δεν θέλω να αναφέρω το κανάλι του ούτε καν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Μπορώ να το ψάξω και να το βρω ξανά. Δεν είναι δύσκολο γιατί θυμάμαι ποιο παιχνίδι έδειχνε πώς να κατεβάσει τζάμπα. Άρα φαντάζομαι ότι με πάτε σε αυτόν τον τίτλο θα μου το βγάλει. Αλλά τέλος πάντων δεν είναι αυτό το θέμα να δείξω ποιο YouTuber είναι. Απλά το είδα και τρελάθηκα. Ωραία. Απλά δεν. Ήταν το Stick of Truth, το South Park. Θα το βρείτε τώρα άμα βρείτε ένα βίντεο από ένα μεγάλο YouTuber με 20.000 subscribers. 40 δεν θυμάμαι πώς ήταν. Που να δείχνει πώς το κατεβάσετε. Ναι, αυτό είναι. Άμα θέλετε κάνετε το dislike. Εγώ σας το λέω. Κανονικά δεν μου αρέσει να λέω κάντε dislike σε αυτό, κάντε dislike σε εκείνον, αλλά αυτό ήταν ένα βίντεο το οποίο πραγματικά με εκνεύρισε. Δεν μπορούσα να το βλέπω. Και δεν έλεγε κάτι κακό, απλά η πράξη ήταν από μόνη της ηλίθεια. Λοιπόν, πάμε στο σημερινό μας θέμα το οποίο ακόμα δεν έχω μπει ουσιαστικά, είναι πειρατεία.
Τι είναι η πειρατεία πρώτα απ' όλα, γιατί κάποιοι μπορεί να μην ξέρετε, εντάξει είναι λογικό, κάποιοι μπορεί να μην ξέρουν, να μην το έχουν ακούσει, βασικά να, νομίζουν, να το κάνουν και να μην ξέρουν τι, ότι είναι πειρατεία αυτό που κάνουν. Πειρατεία λοιπόν είναι να κατεβάζεις κάτι που κανονικά κοστίζει, εσύ να το κατεβάζεις παράνομα και χωρίς τα δικαιώματα. Ουσιαστικά, όταν αγοράζεις κάτι, όταν αγοράζεις ένα τραγούδι, μια ταινία, αγοράζεις τα δικαιώματα του να το κατέχεις, του να το έχεις, ας πούμε. Δεν αγοράζεις, δεν το πιάνεις αυτό που αγοράζεις, αγοράζεις τα δικαιώματα του να το ακούς, να το έχεις κτλ. Άρα, όταν απλά το κατεβάζεις τζάμπα ενώ κανονικά κοστίζει, τότε δεν έχεις τα δικαιώματα και είναι παράνομο. Αυτό είναι πειρατεία λοιπόν. Όταν κατεβάζεις κάτι το οποίο κοστίζει, παράνομα. Η πειρατεία μπορεί πολύ εύκολα να συγκριθεί με τη ληστεία. Με την κλοπή τέλος πάντων. Η ληστεία είναι λίγο υπερβολικό, αλλά με την κλοπή, ας το πούμε. Όταν κλέβεις κάτι, ουσιαστικά τι κάνεις. Δεν έχεις τα λεφτά να το πάρεις ή δεν θες να δώσεις τα λεφτά να το πάρεις. Πας, το αρπάζεις και φεύγεις. Ακριβώς αυτό είναι και η πειρατεία. Είναι ένα είδος εγκλήματος. Αν τόσο καιρό το κάνετε, αν ξέρω εγώ κατεβάσατε το Cracked Minecraft, κατεβάσατε άλλα 5-6 παιχνίδια από το οποιοδήποτε site που δεν θέλω να πω το όνομά του, και λέτε OK, όλα κομπλέ, απλά το κατέβασα τζάμπα, εύχομαι τουλάχιστον να μην ξέρατε ότι αυτό που κάνετε είναι έγκλημα και τώρα να το μάθατε. Αυτό είναι έγκλημα. Βασικά, μισό. Πριν μπω πολύ μέσα στο θέμα, γιατί θα πέσουν αυτά τα comments, κάποτε ναι, έκανα πειρατεία. Κάποιοι το ξέρετε. Όταν πρώτα άρχισα αυτό το κανάλι και λίγο πιο πριν, ναι, έκανα πειρατεία. Όταν είχα πάρει το καινούριο μου PC και ήθελα να πάρω πολλά παιχνίδια και δεν είχα λεφτά για όλα αυτά, και ήταν πριν κάνω τη συνεργασία μου με το Kingwin τότε, και οπότε επειδή δεν είχα λεφτά, έλεγα θα τα κατεβάσω. Και ήταν βλακεία μου και δεν σκεφτόμουν. Και το κατάλαβα και σταμάτησα. Γι' αυτό να μην πέσουν τέτοια comments, ok. Και επίσης δεν θέλω να κράξω σε αυτό το βίντεο, να το πω λίγο γιατί μπορεί να πέσω και αυτά comments. Δεν θέλω να κράξω αυτούς που κάνουν πειρατεία, γιατί οι περισσότεροι ή δεν ξέρουν τις συνέπειες. Αυτοί που τους αγνοούν δεν τους σχολιάζω καν, αλλά τέλος πάντων δεν ξέρουν τις συνέπειες, σας υποθέσουμε. Άρα δεν θέλω να κράξω αυτούς που κάνουν πειρατεία. Θέλω απλά να τους βοηθήσω, να βοηθήσω γενικώς να μειωθεί η πειρατεία, ωραία. Όχι να εξαλειφθεί, δεν υπάρχει περίπτωση να εξαλειφθεί ποτέ. Ποτέ όμως, αφού έχει αρχίσει, δεν θα εξαλειφθεί ποτέ. Αλλά αυτό που θέλω είναι τουλάχιστον να τη μειώσω. Όσο μπορώ και εγώ να βοηθήσω, να βάλω το λιθαράκι μου, πώς λέγεται αυτό, και να βοηθήσω λίγο στο να μειωθεί η πειρατεία. Και δεν θέλω να περάσω μέσα από αυτό το μήνυμα ότι εγώ ποτέ δεν έκανα πειρατεία, γιατί ναι, έχω κάνει και το Adobe Shoot που ουσιαστικά χρησιμοποιώ όλη την ώρα, που έχει το Photoshop από το Premiere κτλ. Είναι πειρατικό, αλλά νομίζω είναι το μόνο πειρατικό το οποίο έχω μέσα στον υπολογιστή μου και τίποτα άλλο. Αλλά ναι, είναι πειρατικό. Δυστυχώς δεν είχα τα λεφτά να διαθέσω για να το πάρω, έκανε 1000 ευρώ και δεν μπορεί να συγκριθεί με παιχνίδι, πιστεύω. Αν πιστεύετε ότι μπορεί, OK, λάθος μου. Και επίσης είπα πως δεν λέω πως ποτέ δεν έχω κάνει πειρατεία. Δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω από αυτό, μην παρεξηγηθώ, ωραία, γιατί ξέρω ότι θα πέσουν αυτά τα comments. Δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω από αυτό. Απλά επειδή εγώ το έχω μειώσει, θέλω να προσπαθήσω να βοηθήσω ώστε και άλλοι να το μειώσουν. Δεν θέλω να σας πω να το κόψεις εντελώς, γιατί δεν γίνεται να το κόψεις εντελώς. Τέλος, θα κάνεις πειρατεία. Θες να πάρεις το Premiere, αναγκαστικά θα το κατεβάσεις. Ζούμε στην Ελλάδα, εντάξει. Είπαμε, για παιχνίδια μπορεί να μειωθεί, για τέτοια πράγματα δεν μπορεί να μειωθεί. Το Adobe Shoot κάνει γύρω στα 1000 ευρώ όλο μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε συνεχίζω το θέμα, δεν θέλω εδώ κάτω comments. Ναι, εσύ δηλαδή δεν κάνεις πειρατεία, ε. Το είπαμε. Δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω από αυτό. Απλά προσπαθώ να βοηθήσω ώστε όλοι να το μειώσουμε. Όπως το μειώσα εγώ, όπως το έχουν μειώσει άλλοι, όπως κάποιοι δεν το κάνουν καθόλου, αλλά δεν είναι λίγοι φυσικά. Δεν υπάρχουν πολλοί που δεν κάνουν καθόλου πειρατεία, έναν εντελώς καθαρή από πειρατεία. Θέλω να βοηθήσω όλοι να το μειώσουμε. Να μην παρεξηγηθώ σε αυτό το βίντεο όπως έχω παρεξηγηθεί σε άλλα βίντεο που πάρα πράγματα. Χαλαρά, ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με το θέμα μας. Η πειρατεία είναι έγκλημα όπως είπαμε. Το να κάνεις πειρατεία είναι σαν να κλέβεις κάτι, σαν να κλέβεις το παιχνίδι. Αν για το PS3 θέλεις να πάρεις ένα τζάμπα παιχνίδι, ο μόνος τρόπος να το έκανες ήταν να το κλέβες. Δεν θα το έκανες, γιατί φυσικά έχεις τις συνέπειες. Αλλά στο PC φυσικά που δεν υπάρχουν συνέπειες, απλά το κατεβάζεις, λες γιατί όχι, δεν θα με κάνει κανένας τίποτα, το κατεβάσω τζάμπα. Φυσικά σκεφτόμενος με τη λογική ότι δεν έχει συνέπειες. Όχι σκεφτόμενος με τη λογική ότι είναι το ίδιο παράνομο με το να κλέβεις ένα παιχνίδι. Ποτέ κανένας που έχει PS3 ή οποιαδήποτε κονσόλα δεν θα πήγαινε στο μαγαζί και θα σαβούρωνε έτσι ένα παιχνίδι και θα πήγαινε σπίτι του. Γιατί ξέρει ότι θα τιμωρούντανε. Και αυτή είναι η βλακεία στο ίντερνετ ουσιαστικά. Στο συγκεκριμένο πράγμα του ίντερνετ. Ότι δεν τιμωρήσει για αυτό το πράγμα. Θα μου πεις κάποιοι τιμωρούνται. Ναι, υποτίθεται ότι κάποιοι τιμωρούνται, αλλά μην το πολύ πιστεύετε ότι τιμωρούνται κάποιοι. Είναι ψέματα για να δείξουν ότι κάνουν κάτι. Και επειδή τελικά δεν τιμωρούνται, πολύ απλά το κάνουν όλοι. Το κάνουν οι περισσότεροι. Το κάνουν πολλοί τέλος πάντων. Γιατί σου λέει εύκολο, τζάμπα, το κάνουμε. Είναι έγκλημα. Ωραία. Αλλά το πιο σημαντικό που θέλω να μιλήσω σε αυτό το βίντεο. Ας αφήσουμε το έγκλημα, ωραία. Είναι έγκλημα, δεν τιμωρείσαι, είσαι άνθρωπος, το καταλαβαίνω. Θες να το κάνεις. Ωραία. Και ειδικά έτσι βλέπω ότι γίνεται πιο πολύ στους Έλληνες. Πιο πολύ πειρατεία βλέπω ότι. Όχι πιο πολύ, σε ποσοστό τέλος πάντων στους Έλληνες υπάρχει πάρα πολύ. Και δεν είναι λόγω της οικονομικής κρίσης, θα μιλήσω για αυτό τώρα. Δεν είναι λόγω της οικονομικής κρίσης όμως. Μην μου το πείτε, θέλω να μιλήσω τώρα σε ένα λεπτό.
Υπάρχει πολλούς Έλληνες. Οπότε ναι, αν αφήσουμε το θέμα του εγκλήματος μέσα σε αυτό, της ληστείας μέσα σε αυτό τέλος πάντων, και γενικώς του όλου αυτού του πράγματος, που λογικά δεν σε νοιάζει γιατί δεν τιμωρείσαι, πάμε στο άλλο θέμα, το οποίο είναι το πιο σημαντικό που θέλω να σας μιλήσω σήμερα. Να σας πω λίγο, όπως είχε πει ο Μπέργκερ Τιέτρο, αν δεν το ξέρετε, well, ψάξτε τον, σε ένα βίντεο του πιο παλιά, το οποίο δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα στο YouTube, αλλά τέλος πάντων, όπως είχε πει και αυτό σε ένα βίντεο του πιο παλιά, αρκετά πιο παλιά, περίπου 2 χρόνια πριν, τα παιχνίδια, τα video games, γενικώς όλη αυτή η φάση, δεν είναι μια βιωτική ανάγκη. Βιωτικές ανάγκες είναι 4-5, είναι το νερό, το φαγητό, η στέγη, τα ρούχα, αυτά πάνω κάτω. Αυτές είναι βιωτικές ανάγκες. Αν δεν έχεις ένα από αυτά που προανέφερα, δεν μπορείς να ζήσεις. Απ' την άλλη, αν δεν έχεις video games, ζεις μια χαρά. Ζεις κομπλέ. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα στη ζωή σου, δεν θα αρρωστήσεις, δεν θα πεθάνεις από αυτό τουλάχιστον. Εννοώ, δεν θα πεθάνεις ποτέ. Εννοώ πως δεν θα πεθάνεις από το να μην έχεις video games, δεν θα αρρωστήσεις από το να μην έχεις video games. Δεν θα. Τι να πω. Δεν θα πάθεις κάποια σωματική βλάβη αν δεν έχεις video games. Δεν θα πάθεις απολύτως τίποτα. Άρα, με αυτό, με το ότι δεν είναι βιωτική ανάγκη, είναι απλά μια πολυτέλεια. Και να είναι πολυτέλεια. Πολύ μπερδεύεται τη λέξη πολυτέλεια. Νομίζω ότι πολυτέλεια είναι η Porsche, τα ακριβά μάξια, τα ακριβά σπίτια, τι να πω, τα ακριβά ρούχα, τι να πω, κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι πολυτέλεια είναι αυτό. Πολυτέλεια είναι οτιδήποτε ξεφεύγει αρκετά από τις βιωτικές ανάγκες. Εντάξει, δεν θα πεις τώρα πολυτέλεια, τι να πω, το να έχεις. Δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα κάτι καλό. Δεν μπορεί να το πεις πολυτέλεια με το να έχεις ρεύμα, εντάξει. Τώρα πια δεν θεωρείται τόσο πολυτέλεια. Αλλά το να έχεις video games, το να έχεις έναν υπολογιστή, το να έχεις μια τηλεόραση, το να έχεις ένα PS3, το να έχεις οτιδήποτε, θεωρείται πολυτέλεια. Δεν θεωρείται ούτε βιωτική ανάγκη ούτε τίποτα τέτοιο. Άρα, πού καταλήγουμε? Ότι η δικαιολογία του υπάρχει οικονομική κρίση και δεν μπορώ να αγοράσω τα παιχνίδια μου, είναι απλά μούφα. Ωραία. Αν δεν μπορείς να αγοράσεις ένα παιχνίδι, υπάρχουν πολλοί απλοί τρόποι να παίξεις. Ή θα πάρεις ένα free-to-play game, υπάρχουν άπειρα free-to-play games, πάνε στο Steam, πάνε στο Origin, όλη την ώρα πρώτα απ' όλα βγάζουν καινούργια free-to-play games, με το Steam πριν λίγο καιρό δίνει free-to-play games, το Origin έδινε free-to-play games και ακόμα δίνει όλη την ώρα free-to-play games, τα οποία είναι πολύ καλά. Ας πούμε, αν κατέβαζες τον Battlefield 3, ποιο είναι το θέμα σου? Battlefield 3, κομπλέ παιχνίδι, μπορεί να παίξεις ολόκληρη τη χρονιά με τον Battlefield 3. Δεν χρειάζεται να αγοράσει τίποτα, μόνο παίζοντα το Battlefield 3, παίζοντα το Plants vs. Zombies που είχε τζάμπα, το Sniper Elite 2 που επίση το είχε τζάμπα, άλλα 1000 free to play games, League of Legends. Άλλοι άνθρωποι παίζουν μόνο League of Legends. Δεν μπορεί. Κάντο κι εσύ. Γιατί να κατεβάσει παιχνίδι? Είναι free to play. Κατέβασε το και παίξε το. Δεν πληρώνει τίποτα και δεν κάνει ζημιά σε κανέναν με το να κατεβάζει το παιχνίδι. Είναι free to play. Έτσι έχει φτιαχτεί για να είναι. Εφόσον είναι free to play, έχει κάθε δικαίωμα να το κατεβάσει δωρεάν και να παίξει. Δεν χρειάζεται να πληρώσει, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα. Και πολλοί το κάνουν. Και μπράβο τους. Αλλά το θέμα είναι ότι περισσότεροι από αυτούς, όταν μετά ένα παιχνίδι δεν είναι free to play, πάνε και το κατεβάζουν. Αυτό είναι φυσικά μεγάλη χαζομάρα. Είχα κάνει ένα post πριν λίγο καιρό το οποίο μιλούσε για αυτό το πράγμα και μου γράφει ένα στα comment χαρακτηριστικά, θυμάμαι, ότι να, ας πούμε αυτό το παιχνίδι, νομίζω μιλούσε για το Dishonored. Λέει ήταν μόνο 8 ώρες και εγώ ήθελα να το παίξω και έκανε 50 ευρώ, άρα το κατέβασα. Λέει γιατί να δώσω 50 ευρώ για ένα παιχνίδι που είναι 8 ώρες, δεν αξίζει. Πολύ σωστά. Δεν αξίζει. Συμφωνώ απολύτως μαζί σου. Μην το πάρεις. Και μου λέει. Θέλω να το παίξω. Ωραία, θες να το παίξεις, περιμένεις να πέσει τιμή του. Περιμένεις να πέσει πολύ τιμή του. Δεν το παίζεις καν. Το νοικιάζεις, οτιδήποτε. Πας και το παίζεις ένα βίντεο κλαμπ στο PS3 έχουνε. Δώσε 2 ευρώ και παίξεις το εκεί. Νόμι μου είναι. Αν το χαρείς, το παίξεις και είσαι κομπλέ. Τι, γιατί να πας να το κατεβάσεις τζάμπα, γιατί να πας να το κλέψεις. Αν είχες PS3 και δεν είχες PC, θα πήγαινες να ληστέψεις το μαγαζί για να το πάρεις τα παιχνίδια. Δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική. Πραγματικά η πειρατεία. Δεν είναι ένα απλό πράγμα. Είναι κανονικά έγκλημα. Πρέπει να το καταλάβετε. Όσες φορές και να το πω, κάποιοι δεν θα το καταλάβουν. Αλλά είναι έγκλημα. Δεν είναι επιλογή. Δεν είναι επιλογή σου το να κατεβάζεις. Όσο επιλογή σου είναι το να πας να ληστέψεις, άλλο τόσο επιλογή σου είναι και να πας να κάνεις πειρατεία. Αν το θεωρείς επιλογή σου το να πας να ληστέψεις, πάνε κάντο. Άμα θες φυσικά. Δεν το θεωρώ επιλογή το να ληστέψεις, το θεωρώ παράνομο. Επιλογές περιορίζονται κάπου. Δεν είναι επιλογή στο α, ή θα σκοτώσεις κάποιον ή όχι. Αυτό δεν είναι επιλογή σου, αν είναι δυνατόν. Άρα ναι, δεν είναι ούτε προτιμήσεις ούτε επιλογή σου, ούτε θα μου λες ότι δεν μπορώ να σου πω τι να κάνεις. Όπως μπορεί οποιοδήποτε άλλο να σου πει να μην ληστεύεις, εγώ μπορώ να σου πω να μην κατεβάζεις παιχνίδια. Ωραία. Μπορείς φυσικά να με γράψεις τα τέτοια σου, γιατί δεν σε νοιάζει, αλλά δεν μπορεί να μου πεις να μην στο λέω και να μου λες εγώ τι θέλω θα κάνω. Εντάξει, κάνε. Αλλά εγώ θα σου πω τουλάχιστον ότι είναι το σωστό. Και ναι, δεν είμαι ο μάνας σου, απλά ξέρεις. Αυτό επηρεάζει γενικώς όλους τους gamers. Επίσης, να πω κάτι άλλο.
δεν θεωρείσαι gamer, τουλάχιστον για μένα και πιστεύω για άλλους, αν κατεβάζεις τα παιχνίδια σου. Δεν θεωρείσαι gamer. Gamer θεωρείσαι αν σαπορτάρεις αυτό το οποίο πιστεύεις. Ωραία. Πιστεύεις. Αυτό το οποίο ασχολείσαι, τέλος πάντων. Αν ασχολείσαι με το gaming και δεν το σαπορτάρεις, πώς είσαι gamer, με το να παίζεις απλά. Φοβερός. Και δεν σαπορτάρεις καν το όλο community, το όλο πράγμα. Τι, με ποιο τρόπο τη σαπορτάρεις, με το να δίνεις όλη την ώρα 10 ευρώ στο LOL και μετά να πας να κατεβάζεις όλα τα παιχνίδια. Έτσι σαπορτάρεις το gaming εσύ. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω πως αυτό είναι gaming. Το gaming έχει μια διαδικασία. Πάω, παίρνω τα λεφτά μου, τα δίνω στο παιχνίδι, παίρνω το παιχνίδι και το παίζω. Το ευχαριστιέμαι και σαπορτάρω και το gaming. Το αφήνω να συνεχίσει. Πολύ απλό. Έτσι είναι το gaming. Άμα δεν σαπορτάρεις το gaming, δεν θεωρείσαι gamer. Ούτε από μένα, ούτε από κανέναν. Και μην χαρίσεις ποτέ και λες ότι είμαι gamer επειδή έχω 25.000 παιχνίδια και τα έχω χρηματίσει όλα. Δεν είσαι τίποτα αν δεν αγοράζεις τα παιχνίδια σου. Δεν θεωρείσαι gamer για μένα. Και δεν σου λέω να αγοράζεις τα παιχνίδια σου όλα και τα μισά παιχνίδια από αυτά που παίζεις να τα κατεβάζεις, πάλι δεν σε θεωρώ gamer. Γιατί δεν σαπορτάρεις το gaming. Το gaming industry γενικώς. Αν δεν υπήρχαν. Επειδή έβλεπα κάποια post τέλος πάντων, το οποίο ήταν συγκεκριμένο post, το οποίο πραγματικά με έβγαλε από τα ρούχα μου. Ήταν ένα post το οποίο έλεγε ότι ξέρω εγώ. Να σε φάσει ότι όλοι σκάνε τα 60 για το Watch Dogs και εγώ το κατεβάζω τζάμπα και κάτι τέτοια. Ρε έξυπνε. Ρε πανέξυπνε εσύ που το είπες αυτό. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ποιος είναι, αλλά όποιος και να είσαι. Για σκέψου λίγο τι θα γινότανε αν κανένας δεν τα αγόραζε και όλοι έκαναν την έξυπνη κίνησή σου μέσα εισαγωγικά να πάνε να το κατεβάσουν. Για σκέψου λίγο τι θα γινότανε. Θα υπήρχε Watch Dogs. Θα υπήρχαν άλλα παιχνίδια. Για να σκεφτώ. Όχι. Αν όλοι τα κατέβαζαν και κανένας δεν τα αγόραζε, αν δεν υπήρχαν αυτοί που εσύ αποκαλείς βλάκες να πάνε να δίνουν τα 20 ευρώ, 30 ευρώ, 40 ευρώ, 50 ευρώ, τι δίνουν για το κάθε παιχνίδι, αν δεν υπήρχαν αυτοί, εσύ δεν θα μπορούσες να παίζεις παιχνίδια. Το διανοείσαι, ναι ή όχι. Εύχομαι ναι. Άρα το να κατεβάζεις παιχνίδια, όχι μόνο μαγιά δεν είναι, και όχι μόνο δεν θα πρέπει να το προβάλλεις, θα πρέπει να ντρέπεσαι άμα το κάνεις. Και θα πρέπει να λες τη βλάκα που είμαι. Ή τουλάχιστον αν το κάνεις γιατί πραγματικά θες να παίξεις ένα παιχνίδι, κάνε το λίγο στη ζούλα, μην το πεις σε κανέναν και παίξε το ρε παιδί μου. Και τέλος, και μετά διαγράψε το. Αλλά τουλάχιστον μην το περηφανεύεις ότι πας και το κατεβάζεις και μην βγάζεις κρίνηση όταν το κατεβάζεις. Και μην άρχισε να μου απαντάς με επιθετικότητα σε comment όταν σου λέω πόσο βλακία είναι να το κατεβάζεις. Γιατί είχα και αυτό το πράγμα. Ήταν ένας ο οποίος έκανε ένα βίντεο για το Minecraft Crack τέλος πάντων. Α, το Minecraft Crack μπαίνει μέσα στο παράνομα downloads. Δεν βγαίνει απ' έξω, η Mojang δεν το επέτρεψε το Minecraft Crack, να το ξέρετε γιατί κάποιοι το νομίζουν αυτό. Βασικά θέλουν να λένε ότι το νομίζουν. Η Mojang και όλες οι άλλες εταιρείες ποτέ δεν επέτρεψαν να υπάρχουν τα crack αυτά. Ωραία. Απλά να το ξέρετε, το crack Minecraft δεν το επιτρέπει η Mojang. It's not approved. Άρα ναι, μη χαίρεστε που έχετε κράμα για ένα εύθερο ότι έχετε. Όποιοι έχετε crack Minecraft, ότι έχετε ξεφύγει από αυτό και είστε κομπλέ γιατί όλα τα άλλα παιχνίδια τα αγοράζετε. Το crack Minecraft είναι επίσης. Κατεβασμένο παιχνίδι και επίσης παράνομο. Okay. Ναι, αυτό. Μην το περηφανεύεστε το cracked γενικώς και το κατεβασμένο. Γιατί πραγματικά αν δεν υπήρχαν αυτοί οι βλάκες να δίνουν τα λεφτά τους όπως κάνω εγώ και όπως κάνει όλος ο κόσμος. Και εγώ έχω δώσει πάρα πολλά λεφτά για games. Και έχω ξοδέψει σχεδόν ό,τι λεφτά είχα ποτέ, ό,τι είχα βγάλει, ό,τι είχα βγάλει και από το YouTube και από παντού. Τα έχω δώσει σε games κτλ. Και διάφορα τέτοια πράγματα. Και όχι επειδή ξέρω εγώ δεν μπορούσα να τα κατεβάσω ή δεν ήξερα, γιατί δεν το θεωρούσα σωστό να τα κατεβάσω. Θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να έκανα τη λογική σας, να είχα καμιά 500 ευρώ στο PayPal μου και να έπαιρνα ό,τι άλλο ήθελα σε περιφερειακά και να είχα full razor και τα πάντα. Αλλά προτίμησα να σαπορτάρω αυτό που κάνω. Μ' αρέσει να παίζω games, το σαπορτάρω. Θέλω να συνεχιστεί, δεν θέλω να κοπεί μέσα σε 2 χρόνια, όπως δεν τους νοιάζει κάποιος που το κάνουν. Δεν θέλω να κοπεί μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Θέλω να συνεχίσω να παίζω για όσο μπορώ. Και αν συνεχίσει να υπάρχει πειρατεία και συνεχίσει να αναπτύσσεις αυτό το πράγμα και συνεχίσει να τις σαπορτάρεις, γιατί εκτός από το να κάνεις τις εταιρείες να χάνουν λεφτά με το να πειρατεύεις, σαπορτάρεις και αυτούς που το κάνουν, σαπορτάρεις τα site που έχουν μέσα στην πειρατεία. Και αν συνεχίσει να μεγαλώνει αυτό το πράγμα, σε λίγο καιρό δεν θα υπάρχουν games. Δεν θα υπάρχουν games για το PC. Για το PS3 και για τις κονσόλες, για το PS4, για το Xbox One κτλ. Για τις κονσόλες, θα συνεχίσουν να βγαίνουν πολύ δυναμικά και όλοι σε λίγο θα μεταφερθούν εκεί πέρα. Και πραγματικά να σας πω την αλήθεια. Θα προτιμούσα να γίνει κάτι τέτοιο από αυτή την κατάσταση που έχουμε αυτή τη στιγμή. Όσο ήμουν στο PS3 δεν υπήρχε τέτοιο θέμα, όλοι αγόραζαν τα παιχνίδια τους και ήμασταν όλοι κομπλέ. Και αυτό μου άρεσε. Και δεν με πείραζε να δίνω λεφτά. Αν ήταν νόμιμο το να παίρνω τζάμπα τα παιχνίδια, αν ήταν νόμιμο και σωστό και το ένα και το άλλο και στα έδιναν τζάμπα, δεν θα μεγαλώσει καθόλου. Αλλά βέβαια έτσι πώς θα συντηρηθεί η εταιρεία. Άρα ναι, τα πληρώνεις. Είναι μια πολυτέλεια, το ξανάπαμε. Είναι μια πολυτέλεια τα παιχνίδια. Δεν μπορείς να τα παίρνεις. Δεν μπορεί να έχεις δικαιολογία ότι δεν έχεις λεφτά να τα παίρνεις τζάμπα, να τα κατεβάζεις τζάμπα. Δεν υπάρχει αυτό, είναι μια πολυτέλεια, άμα θες το κάνεις. Θα μου πεις είμαι gamer, θέλω να παίξω, παίξε, free to play, 1000 υπάρχουν. Μην κάθεσαι και χαλάς όλο το gaming επειδή εσύ δεν μπορείς να σκεφτείς λίγο.
Και όπως είπα, δεν θέλω να κράξω. Θέλω απλά να περάσω λίγο μια γνώμη, ρε παιδί μου. Έστω λίγα άτομα να αλλάξουν λίγο τη γνώμη τους και να καταλάβουν λίγο. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Όσο κάποιοι να μην το καταλαβαίνουν, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εύχομαι έστω 10 άτομα, ρε παιδί μου, από αυτό το βίντεο να επηρεαστούν και να κόψουν έστω και ένα download που θα έκαναν. Έστω και ένα download λιγότερο είναι κέρδος. 10 download να σας από αυτό το βίντεο είναι κέρδος. Ας προσπαθήσουμε όλοι να σώσουμε το gaming industry και να μην χαθεί. Επειδή κάποιοι θέλουν να κατεβάζουν. Και εύχομαι περισσότεροι που ακούνε αυτό το βίντεο να μην είστε από αυτούς που κατεβάζουν και να είστε από αυτούς που αγοράζουν τα παιχνίδια τους και τα παίζουν. Αυτοί είναι πραγματικοί gamers. Και αυτούς εγώ παραδέχομαι και είμαι ένας από αυτούς. Γιατί εγώ το αγοράζω τα παιχνίδια μου. Και πραγματικός gamer δεν είσαι αν παίζεις καλά, ούτε τίποτα τέτοιο. Είσαι πραγματικός gamer άμα σε απορτάρεις αυτό που κάνεις, το κάνεις και σ' αρέσει και το αγαπάς. Όχι άμα παίζεις πολύ καλά στο LOL. Να το πω αυτό. Ή άμα παίζεις πολύ καλά σε οποιοδήποτε άλλο παιχνίδι. Πραγματικός gamer είσαι άμα αγοράζεις τα παιχνίδια, σ' απορτάρεις αυτό που κάνεις, το αγαπάς και το κάνεις για αρκετές ώρες ώστε να ξέρεις να. Τέλος, αυτό δεν είναι για βαρύτητα, αλλά καταλάβατε. Άρα ναι. Παρακαλώ, όσοι μπορείτε, μειώστε την πειρατεία έως και κόψτε την όσο μπορείτε τέλος πάντων. Ξέρω ότι κόβετε εντελώς, αλλά τουλάχιστον για τα παιχνίδια, τουλάχιστον για το κατέβασμα παιχνιδιών, αν μπορείτε, κόψτε το μαχαίρι. Αυτό δεν είναι δύσκολο, παιδιά. Δεν σας λέω για τα τραγούδια και για τις ταινίες. Τι να πω για τις ταινίες. Όχι, δεν είναι καλό πάλι, αλλά ξέρω ότι δεν μπορεί να κοπεί. Άρα δεν θα πάω να πιέσω για όλα αυτά. Αν και ξέρω ότι δεν θα κάνατε για να σας πιέζω, αλλά ναι. Για τα τραγούδια επίσης υπάρχει λύση στο Spotify, αλλά τέλος πάντων. Αλλά τουλάχιστον για το gaming, για αυτό που αγαπάτε όλοι, μην το αφήσετε να χαθεί, μην το αφήσετε να χαλάσει και να μην υπάρχουν σε λίγο PC games. Όπως έγινε και με το GTAV. Και εγώ ξενέρωσα από τη βγήκε για το PC. Το πήρα για το PST. Θα το προτιμούσα να το πάρω για το PC αν είχε βγει. Ξενέρωσα. Αλλά τι να κάνω. Ξέρω ότι φταίει. Ξέρω ότι φταίνε κάποια άλλα παιδιά εκεί έξω τα οποία κατεβάζουν παιχνίδια. Πιστεύετε ότι αν όλοι το αγόραζαν στο PC όπως γίνεται και στο PS3 και στο Xbox κτλ. Αν όλοι το αγόραζαν, λέτε να μην είχε βγει. Θα είχε βγει εδώ και μήνες το GTA 5 αν το αγόραζαν όλοι. Αλλά ξέρουν ότι στο GTA 4 οι περισσότεροι που το έπαιζαν το είχαν κατεβάσει. Και σου λέει τι να το βγάλω. Για να βγάλω κέρδος 1000 ευρώ από όλο αυτό το development. Που θα ξοδεύουν τόσα εκατομμύρια ευρώ για το GTA 5. Το βγάζουν για το PC και μετά όλο να το κατεβάζουν. Γιατί έτσι είναι πια. Έτσι είναι πια. Σου λέει τι να κάνουμε. Δεν θα βγάλουμε καν κέρδος από αυτό, σου λέει. Δεν φταίει η Rockstar. Και έχω δει και άτομα να βρίσκουν τη Rockstar και να λένε άντε πότε θα το βγάλουν οι καθυστερημένοι και κάτι τέτοια. Και από το επόμενο post τους μετά να είναι από το πώς κατέβασαν το Assassin's Creed. Βάλτε λίγο μυαλό ρε παιδιά, βάλτε λίγο να στροφάρει. Λίγο να στροφάρει. Ας βοηθήσουμε λίγο όλοι αυτό που αγαπάμε, αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Σκεφτείτε λίγο πώς θα ήταν η ζωή σας χωρίς το gaming. Δεν θα ήταν εντελώς διαφορετική, δεν θέλω να πω ότι είστε θεσμένοι και οτιδήποτε τέτοιο. Αλλά σκεφτείτε λίγο πώς θα ήταν. Σκεφτείτε λίγο να μην παίζετε ποτέ παιχνίδια, να μην υπήρχε το Minecraft, να μην υπήρχαν όλα αυτά τα παιχνίδια τα οποία ευχαριστιόμαστε να παίζουμε κάθε μέρα. Σκεφτείτε το λίγο έτσι. Θα σας άρεσε πολύ να γινόταν αυτό. Δεν νομίζω. Γιατί θα βοηθήσετε το. Αν μας αρέσει κάτι πρέπει να το σοπορτάρετε και να το βοηθήσετε όσο πάει. Αγοράστε τα παιχνίδια και μην τα κατεβάζετε. Είναι βλακεία. Σοβαρά είναι βλακεία. Και μακάρι να μην υπήρχε καν αυτή η λύση, να μην είχε βρεθεί ποτέ η πειρατεία και να μην υπήρχε καν σαν επιλογή. Γιατί πραγματικά είναι πολύ. Είναι πολύ. Οπότε ναι, παιδιά, πραγματικά εύχομαι λίγο να σκεφτείτε λίγο παραπάνω. Να σκεφτείτε ότι χωρίς αυτούς τους οποίους πληρώνω και σαν πρωτόκολλο ακόμα του gaming, δεν θα υπήρχαν παιχνίδια. Να σκεφτείτε λίγο το ότι η πειρατεία είναι έγκλημα και δεν θα έπρεπε να το κάνετε. Και ότι χαλάτε όλο αυτό το πράγμα που γίνεται. Όλο αυτό το ωραίο πράγμα του gaming το οποίο εξελίσσεται και το κρατάτε λίγο πίσω με το να πειρατεύετε παιχνίδια. Θα μπορούσε να εξελιχθεί πολύ περισσότερο αν τα λεφτά που έβγαζε κάθε εταιρεία ήταν, ξέρω εγώ, 150% πάνω. Σκεφτείτε το λίγο. Σκεφτείτε το λίγο. Πόσο καλύτερα μπορεί να ήταν τα παιχνίδια. Προσπαθήστε λίγο να βοηθήσετε γενικώ όλο αυτό το πράγμα. Δεν θέλω ραντάρω. Τα υπόλοιπα βίντεο, κάποια τουλάχιστον, δεν θα είναι ραντ. Βασικά όχι, τα περισσότερα από αυτή τη σειρά θα είναι. Στο επόμενο επεισόδιο, μάλλον θα μιλήσω για το Adblock. Επίσης κάτι αρκετά κακό, αλλά μην αρχίσουμε από τώρα να μιλάμε για αυτό. Είμαστε στο επόμενο επεισόδιο αυτό. Θα μιλήσω για το Adblock. Ναι, παιδιά, πάνω κατά αυτά ήθελα να σας πω για αυτό το βίντεο. Για την πειρατεία. Εύχομαι να μπείτε λίγο στη λογική μου και να καταλάβετε γιατί τα λέω και να ξαναπώ ότι δεν είναι κράξιμο και να ξαναπώ ότι και εγώ ήμουν μέρος αυτού μέχρι κάποια στιγμή. Τώρα πια δεν θέλω ούτε καν να σκέφτομαι ότι τα έκανα αυτά πράγματα. Γιατί πραγματικά είναι εντελώς χαζό. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτά ήθελα να πω βασικά. Ότι με εκνευρίζει γενικώς όλη η συμπεριφορά κάποιων με την πειρατεία και το πώς το αντιλαμβάνονται και πώς το παίρνουν κτλ. Και ναι, αυτά. Εύχομαι να σας άρεσε. Κάντε ένα like αν σας άρεσε και ειδικά πολύ σημαντικό για αυτό το βίντεο. Κάντε ένα share στο wall σας στο Facebook. Θα βοηθήσει πάρα πολύ. Αν δω shares από αυτό το βίντεο στο Facebook, πραγματικά θα με χαροποιήσει πάρα πολύ. Και όχι για να πάρει views και όχι για να πάρει likes. Για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και να γίνει λίγο καλύτερο το gaming.
Όσο περισσότερο άτομα το δούνε, τόσο μεγαλύτερο το κέρδος. Γι' αυτό παρακαλώ, παιδιά, αν συμφωνείτε με αυτά που πάμε στο βίντεο, παρακαλώ πραγματικά μέσα από το βάθος της καρδιάς μας, συμφωνείτε με αυτά που πάμε σε αυτό το βίντεο, κάντε το ένα share στο wall σας, στο facebook, στη σελίδα σας, στο group σας, σε οτιδήποτε έχετε. Κάντε το ένα share να το δούνε περισσότερα άτομα και να βοηθήσουμε λίγο παραπάνω το gaming όσο μπορούμε να σωθεί έστω την τελευταία στιγμή, ας πούμε. Έστω και λίγο. Μια μικρή διαφορά να κάνουμε, μια μικρή διαφορά να κάνουμε. Είναι μια καλή αρχή. Και μπορεί ο ένας να το λέει στον άλλον και έτσι να βοηθήσουμε λίγο σιγά σιγά ο ένας με τον άλλον. Ωραία, αν έχετε μια σελίδα στο facebook, ένα προφίλ, ένα group ή οτιδήποτε, κάντε το ένα share να διαδοθεί λίγο το μήνυμα κατά της πειρατείας και να σταματήσει λίγο όλο αυτό το πράγμα. Παρακαλώ πάρα πολύ. Και μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε ένα like, ένα comment από κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας. Όπως είπαμε και στην αρχή, θέλω να κάνουμε μια συζήτηση. Άρα γράψτε με ένα comment από κάτω να μου πείτε πώς γενικώ τη γνώμη σας για όλο αυτό το πράγμα. Τι πιστεύετε. Και ναι, το εκτιμήσω πάρα πολύ κάτι τέτοιο. Και βίντεο, αν θέλετε να κάνετε να απαντήσετε σε αυτό, αν έχετε κάποια αντίρρηση σε αυτά που είπα. Δεν νομίζω. Δεν πιστεύω ότι χωράει αντίρρηση. Δεν θέλω να φανώ εγωίστης κάτι τέτοιο, αλλά δεν πιστεύω αλήθεια ότι χωράει αντίρρηση σε αυτά που είπα. Γιατί πιστεύω ότι είναι κοινή λογική. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά. Subscribe, like και comment. Ένα share φυσικά στο facebook, άμα θέλετε να βοηθήσετε. Και τα λέμε. Γεια σας.